Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε το αγαπημένο μου φαγητό, κοτόπουλο à la crème, αλλά σε πιο ελαφριά έκδοση. Πάμε να ξεκινήσουμε. Ψιλοκόψω ένα κρεμμύδι. Πολύ ωραία, κόψαμε το κρεμμύδι μας. Τώρα θα χρειαστώ να λιώσω λίγο βούτυρο. 50 γραμμάρια βούτυρο αγελάδος όλυμπος. Μας βοηθάει πάρα πολύ η μεζούρα που έχει πάνω η συσκευασία, οπότε θα χρειαστώ 50 γραμμάρια. Ανοίγω τη φωτιά μου σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, ρίχνω το βούτυρο, 2 με 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, ρίχνω το κρεμμύδι, θα το φέρω 2-3 βόλτες και θα κόψω 2 σκελίδες σκόρδου. Ανακατεύουμε λίγο, ήδη έχουν ξεκινήσει να αναδύουν τα αρώματα, οπότε πάμε να κόψουμε τα μανιτάρια μας. Θα ρίξω και τα μανιτάρια μου, τα ανακατεύουμε, λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι και 2 πρέζες αλάτι. Μαγειρεύουμε σε χαμηλή φωτιά για 8 με 10 λεπτά. Όση ώρα περιμένουμε να μαγειρευτούν τα μανιτάρια, θα φορέσω εγώ γαντάκι για να κόψω το κοτόπουλο. Εδώ έχω 3 στήθη κοτόπουλο, περίπου στα 700 γραμμάρια, οπότε πάμε να το κόψω μπουκίτσες. Τα μανιτάρια μας είναι έτοιμα, θα τα αποσύρω από τη φωτιά και θα τα βάλω σε ένα μπολ. Ξανά 50 γραμμάρια βούτυρο, ελαιόλαδο. Ωραία, έχει λιώσει το πουτυράκι μας. Πάω να ρίξω το κοτόπουλο. Θα το μαγειρέψουμε περίπου 10 με 15 λεπτά. Το κοτόπουλό μας έχει γίνει, τώρα θα ρίξω λίγο πιπέρι και 2 πρέζες αλάτι. Και πάμε να ετοιμάσουμε τη σάλτσα μας. Θα χρησιμοποιήσω ρόφημα καρπός βρώμης χωρίς ζάχαρη όλυμπος. Το καπάκι κλείνει πάρα πολύ εύκολα και ανακυκλώνεται μαζί με τη συσκευασία. Θα ρίξω 1,5 κουταλιά της σούπας corn flour. Ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Και είμαστε έτοιμοι. Θα το ρίξω μέσα στο κοτόπουλο. Θα ρίξω και τα μανιτάρια μου. Ρίχνω λίγο θυμάρι και λίγο μοσχοκάριδο. Ανακατεύουμε και ήδη έχει ξεκινήσει να μας πίζει η σάλτσα. Το φαγητό μας είναι έτοιμο. Κοιτάξτε τι τέλεια σάλτσα έχει γίνει. Ρύζι μπασμάτι στο πιάτο μας. Και τέλος θα βάλω λίγη φρέσκια ρίγανη. Και πάμε τώρα να δοκιμάσουμε. Άλλο ένα επεισόδιο, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Με αυτή την εκπληκτική συνταγή να τη δοκιμάσετε γιατί είναι σκέτη απόλαυση. Ωστόσο, εσείς, φίλοι μου, κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν και φίλοι σας, γιατί έτσι μας βοηθάτε να συνεχίσουμε. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.